Ξεκίνησα την παρουσίασή μου με ένα δρόμενο. Στην ουσία όλη η παρουσίαση ήταν ένα δρόμενο, από ό,τι είδαμε, που έχει μεγάλη σημασία. Είδαμε λοιπόν μέσα από μία παντομήμα και κάποιες εκφράσεις την κυκλοφορία της πόλης και τις συνθήκες που ζούμε καθημερινά όλοι εδώ που κυκλοφορούμε. Μας ξάφνιασε και βέβαια στους αξιολογητές δεν θέλω να τους βγάλετε εκτός διαγωνισμού, γιατί είδαμε ότι ήταν 9 άτομα και δεν θα βάζα το Σπύρο μέσα. Έτσι. Είχατε και ένα μωράκι. Εμείς πιστεύαμε ότι ήταν ψεύτικο και ξαφνιαστήκαμε. Συγχαρητήρια στη μαμά που το έφερε και έπαιξε. Έτσι, είναι από νωρίς. Από νωρίς στη σκηνή. Λοιπόν, μέσα από μια εκπομπή αρχίσαμε να βλέπουμε τα προβλήματα των πολιτών, είτε από τον ποδηλάτη, είτε από τη μαμά, είτε από τη γιαγιά, τις συνθήκες που υπάρχουν και βέβαια είδαμε και τη ζωντάνια της εκπομπής με τις δυσκολίες που υπάρχουν. Έτσι, για το ποιος ήρθε, ποιος δεν θα έρθει και όλο αυτό το σκέλος. Στην περιγραφή τους άρχισαν πλέον να ξεδιπλώνουν τις δυσκολίες. Με μια καταγραφή δηλαδή που είδαμε, ανέφεραν για την παράνομη στάθμευση, για την κατάληψη πεζοδρομίων και για τις ράβες, για τον υποδεσμό των πεζών, ειδικά των ηλικιωμένων, των ατόμων με δυσκολία, με κινητική δυσκολία και τις μαμάδες με τα καροτσάκια, τη δυσκολία που υπάρχει στο φωτισμό των δρόμων και τον κίνδυνο για ατυχήματα, κακοτεχνίες που υπάρχουν στους δρόμους, έλλειψη ποδηλατοδρόμων, πεζοδρόμια που δεν υπάρχουν στις παιδικές χαρές, έλλειψη σε διαβάσεις και βεβαίως, έτσι όπως έχουμε καταντήσει σήμερα, να φυλακίζουμε είτε τους ηλικιωμένους είτε τους ανθρώπους που δεν έχουν δυνατότητα να κινηθούν μέσα στους 4 τοίχους. Στη δυνατότητα που έχει η περιοχή, είμαστε σε ένα καταπράσινο τόπο και πόσο όμορφο θα είναι αν θα αναβαθμιστεί από πλευράς λειτουργίας και κυκλοφορίας που μπορεί πλέον ο καθένας να το απολαμβάνει. Στο διάλειμμα της εκπομπής είδαμε ένα υπέροχο τραγούδι και χορευτικό, πάρα πολύ ωραία παιδιά. Και στη συνέχεια μπήκαμε στο δεύτερο θέμα της εκπομπής, όπου ήταν προτάσεις των μαθητών και είδαμε μία μακέτα για την Ηρώων Πολυτεχνείων. Νομίζω η Ηρώων Πολυτεχνείων είναι δίπλα. Ναι, ναι. Ωραία. Με μία πρόταση το τι μπορεί να γίνει, δηλαδή η πεζοδρόμηση της Ηρώων Πολυτεχνείων και η δυνατότητα από εκεί και πέρα η κυκλοφορία να μεταφερθεί σε έναν άλλο δρόμο που προτείνουν. Μέσα από το δελτίο ειδήσεων είδαμε το έκτακτο στο Eco Mobility News, έτσι, τις δυσκολίες που μπορεί να υπάρξουν μέσα από μία κυκλοφορία η οποία δεν είναι μέσα στα πλαίσια του κώδικα, αλλά και δεν είναι με σοβαρότητα το κίνδυνο ατυχημάτων που υπάρχουν, έτσι, πόσο αυξάνεται δηλαδή το ατύχημα όταν η μαμά κατεβαίνει από το καροτσάκι, από το πεζοδρόμιο, συγγνώμη, όταν ο ηλικιωμένος αναγκάζεται να κατέβει και η δυσκολία που υπάρχει από εκεί και έπειτα. Και κατέληξαν πλέον βάζοντας ένα ερωτηματικό για όλους μας, αυτό είναι το όνειρό μας. Αυτή είναι η πόλη που ονειρευόμαστε. Αυτή είναι η ποιότητα ζωής που θέλουμε. Έτσι. Η δουλειά σας ήταν πολύ όμορφη. Συγχαρητήρια, παιδιά. Και βέβαια, όπως είδατε, το ευχαριστήθηκαν και το έδειξαν και στην παρουσίαση, γιατί ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζουν πολλές φορές οι ομάδες, καταλαβαίνουμε το πώς από εκεί και πέρα το έχουν ζήσει, το νιώθουν και το εκφράζουν για όλους μας. Ωραία. Λοιπόν, μπαίνουμε στο δεύτερο μέρος της διαδικασίας που είναι ο διάλογος. Ο διάλογος θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Οι αξιολογητές αφενός να δουν την ομάδα πώς ακριβώς έχει λειτουργήσει και πώς απαντά σε ερωτήσεις και οι αξιολογητές αν έχουν απορίες να μπορέσουν πλέον να πάρουν τις απαντήσεις που χρειάζεται. Μπορείτε να απαντάτε όποιος νομίζει ότι έχει την απάντηση της ερώτησης και στη συνέχεια ο επόμενος μπορεί να συμπληρώσει. Ναι, ερωτήσεις παρακαλώ. Να ξεκινήσουμε το όνομά σου. Είσαι συμμαθητής, έτσι δεν είναι? Πιστεύετε πως θα ήταν Νίκος τι? Κρίκος. Πιστεύετε πως θα ήταν χρήσιμο και για να ενημερωθούν όλοι στα σχολεία να γίνει ένα μάθημα για την οδική κυκλοφορία και για να ενημερωθούν για τους πεζούς και γενικά για τους κώδικες της οδικής κυκλοφορίας. Η ερώτηση είναι για μένα. Και στα παιδιά και ναι, τη γνώμη τους. Άρα λοιπόν, να ξέρω την ερώτηση, απόψε. Φυσικά θα ήταν χρήσιμο ένα μάθημα τέτοιο, ώστε τα παιδιά να ενημερωθούν
ως επόμενοι πολίτες, αλλά ενημερώσει και τους γονείς τους για να ξέρουν γιατί είναι τους κανόνες και να τους τηρούν. Νομίζω όμως ότι αυτό το μάθημα προσφέρεται ήδη από την κοινωνική και πολιτική αγωγή. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Κύριε Παγινάκη, από το Αστροσκοπείο. Γεια σας. Καταρχήν, συγχαρητήρια, παιδιά, ήσασταν εξαιρετικοί. Είχατε μερικά πολύ εύστοχα σχόλια όσον αφορά στα προβλήματα μετακίνησης. Έτσι ένιωσα ότι τα αναγνωρίζετε, τα καταλαβαίνετε. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ποιοι ακριβώς ήταν οι τρόποι που χρησιμοποιήσατε, τα μέσα που χρησιμοποιήσατε για να ανακαλύψετε όλα αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή, μόνο η συζήτηση μεταξύ σας, μιλήσατε με τοπικούς φορείς, κάνατε έτσι κάποια έρευνα, σαν να λέμε, αγοράς ανάμεσα στους συμπολίτες σας. Το ένα είναι αυτό. Και το άλλο είναι πώς και δεν εκμεταλλευτήκατε όλο το χρόνο που είχατε στη διάθεσή σας για την παρουσίαση αυτή. Δηλαδή, μου φάνηκε πολύ μικρός ο χρόνος. Αυτό. Μετρήσατε πόσο ήταν το χρόνο, περίπου? 13 Ήταν λεπτά. περίπου 15 λεπτά. 15 λεπτά. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση λοιπόν είναι τι μέθοδο χρησιμοποιήσατε για να προετοιμαστείτε, δηλαδή πώς μάθατε τα στοιχεία, πώς είδατε, πώς πληροφορηθήκατε. Και το δεύτερο σκέλος είναι γιατί δεν μας δώσατε άλλα 15 λεπτά, που είσαστε πάρα πολύ ωραίοι. Εγώ θα απαντήσω στην πρώτη ερώτηση. Καταρχάς, εκτός από τις σχολικές ώρες που μιλάγαμε μεταξύ μας και από τις ώρες που βγαίνουμε για φροντιστήριο, για οποιαδήποτε δραστηριότητα που κάνουμε, βλέπουμε τους δρόμους, αλλά και συναντιόμασταν ως ομάδες καθημερινές, Σαββατοκύριακα και φωτογραφίζαμε τα μέρη και ψάχναμε προβλήματα να βρούμε. Επίσης, να προσθέσω ότι μοιράσαμε και στους συμμαθητές μας ένα ερωτηματολόγιο, ανάλογα με το αν είναι ευχαριστημένοι με τις συνθήκες που ζουν σε αυτή την περιοχή, αν θα θέλουν κάτι να αλλάξει και ανάλογα τα μέσα που χρησιμοποιούν για να μεταφερθούν. Ενδιαφέρον, γιατί το παρουσιάσατε? Αφήστε με να το ρωτήσετε. Σχετικά με τη δεύτερη ερώτηση, πιστεύαμε ότι ήταν αρκετός ο χρόνος και γι' αυτό δεν προσθέσαμε κάτι παραπάνω σε αυτό. Τόσο μας βγήκε. Και πήγαμε για σιγουριά, έτσι. Λοιπόν, ερώτηση. Βαβίτσας Ιωάννης από το ΕΚΕΦΕ Δημόκριτος και εκπροσωπώ σήμερα την Ένωση Ελλήνων Φυσικών. Γνωρίζω ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ειδικά για τους νέους, όπως καλή ώρα έχω εδώ πέρα μπροστά μου εσάς, είναι προσβάσιμα, τα θέλετε, τα χρησιμοποιείτε. Ασχοληθήκατε καθόλου να διαφημίσετε αυτό που κάνετε σε αυτό το κομμάτι ή να προωθήσετε την κίνηση της Ecomobility? Και για να το απλώσουμε λίγο περισσότερο, προβάλλατε τη δουλειά σας μέσα από τα Facebook, Twitter, YouTube. Ή με ποιο άλλο τρόπο το προβάλλατε? Ευχαριστώ. Δεν προβάλλαμε καθόλου μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η μόνη παρουσίαση που έχουμε κάνει είναι τώρα εδώ μπροστά σας. Πιστεύω κιόλας ότι δεν χρειαζόταν να το δείξουμε μέσα κοινωνικά δικτύωσης, διότι δώσαμε τα ερωτηματολόγια σε όλα τα παιδιά του σχολείου μας, περίπου 300 παιδιά, και απαντήσανε αρκετό ποσοστό, ώστε να βρούμε εμείς τις λύσεις μας. Άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Να, με τη σειρά. Ένα λεπτάκι, με συγχωρείτε. Έχουμε άλλες ερωτήσεις για να δούμε το διάλογο. 3 ερωτήσεις. Εσείς. Είμαι ο αστυνόμος κ. Ιωάννης, υποδιοικητής του Τμήματος Τροχέας και Φυσιάς. Σε κάποιο σημείο αναφέρατε που είναι η Δημοτική Αστυνομία. Αυτό που ήθελα να μου πείτε είναι σε ποιες δράσεις νομίζετε ή πιστεύετε ότι θα συμβάλλει η Δημοτική Αστυνομία στη βελτίωση ποιότητας ζωής. Ευχαριστώ. Γεια σας. Πιστεύουμε ότι η βοήθεια της αστυνομίας θα ήταν κυρίως στους δρόμους, ως προς το παρκάρισμα ίσως κάποιων αυτοκινήτων ή ως προς τους περισσότερους σηματοδότες στον δρόμο και γενικώς να υπάρχουν τακτικότεροι έλεγχοι σε όλο το Δήμο, ως προς το πόσο προσεκτικοί είναι οι πολίτες, ως προς το που παρκάρουν και ίσως μια μικρή βοήθεια για να ευαισθητοποιηθούν ακόμα περισσότεροι.
Εγώ θα ήθελα καταρχήν να συγχαρώ τα παιδιά. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που κάνανε. Θα ήθελα να κάνω μία ερώτηση που έχει σχέση με τον εντοπισμό των προβλημάτων. Άκουσα προηγουμένως ότι δώσατε 300 περίπου ερωτηματολόγια σε συμμαθητές σας, φαντάζομαι τις ίδιες ηλικίες με εσάς. Υπήρχε κάποιος λόγος που δεν θέσατε ανάλογα ερωτήματα και σε άλλες ηλικιακές ομάδες, ώστε ίσως να έχετε μια ευρύτερη αποτύπωση των προβλημάτων που έχουν σχέση με τη μετακίνηση στην πόλη? Για την ακρίβεια, τα ερωτηματολόγια πέρασαν από τους μαθητές μας στους γονείς τους. Απάντησαν οι γονείς σε αυτά τα ερωτηματολόγια. Απάντησαν δηλαδή σε ενήλικες, έτσι? Ναι. Απάντησαν βέβαια και κάποιοι μαθητές, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό ήταν ενήλικες που απάντησαν. Για ποιο λόγο έτσι δεν το επεκτείνετε και σε συγκεκριμένες ομάδες στόχους, να το πω? Γιατί δεν κινηθήκαμε κυρίως εκεί πέρα. Θέλαμε να κινηθούμε λίγο, απλά κάναμε ένα ερωτηματολόγιο για να δούμε λίγο ποια προβλήματα ίσως υπάρχουν στο Δήμο μας. Πολύ ωραία, ευχαριστώ. Βασικά ήταν και πιο προσβάσιμο για μας να μιλήσουμε με τους μαθητές μας και όλοι, γιατί σε άλλες περιπτώσεις δεν θα ήταν τόσο εύκολο να τα ξαναμαζέψουμε και να δούμε τα αποτελέσματα από αυτά. Γιατί δεν μας δείξατε τα συμπεράσματα ή τα χαρακτηριστικά της έρευνας? Κάτι δηλαδή που θα βοηθούσε και τους αξιολογητές σε μια προσέγγιση τεχνικής στα συμπεράσματα. Τις απαντήσεις τις δείξαμε. Ναι, τις απαντήσεις τις δείξαμε μέσα από το θεατρικό που κάναμε. Δεν το καταλάβανε. Ναι, μαζέψαμε τα ερωτηματολόγια για δικό μας σκοπό. Είδαμε τι χρησιμεύει, τα προβλήματα που θεωρούν οι πολίτες πρέπει να λυθούν και προσπαθήσαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να τα λύσουμε, να βρούμε κάποιες λύσεις. Επίσης, το ερωτηματολόγιο και τις απαντήσεις που πήραμε σκοπεύαμε να τα δείξουμε, αλλά υπήρχαν κάποια τεχνικά προβλήματα λίγο πριν την παρουσίαση και δεν καταφέραμε τελικά. Τσούκας Παναγιώτης, Αντιδήμαρχος Καθαριότητας και Πολιτικής Προστασίας. Καταρχήν, συγχαρητήρια. Το πρόβλημα που έχετε εντοπίσει είναι πάρα πολύ μεγάλο και σωστό και επίσης υπάρχει, όντως είναι πραγματικό και συγχαρητήρια γιατί το δίνετε μεγάλη διάσταση. Έχετε φροντίσει να ενημερώσετε, να προβείτε στο Δήμο, να μπείτε στη διαδικασία να επισημανθούν αυτά τα προβλήματα, γιατί εμείς μπορούμε να μην τα έχουμε δει. Με ποιο τρόπο θα μπορέσετε εσείς να μας κουνήσετε το αυτή παράδειγμα για να μπορέσουμε να λύσουμε αυτά τα προβλήματα? Ίσως αρχικά θα μπορούσαμε μέσα από το θεατρικό μας, το πρώτο βήμα και το δεύτερο, να στείλουμε κάποια επιστολή και μέσω του σχολείου από όλους τους μαθητές προς εσάς και γενικώς στο Δήμο για συγκεκριμένα αυτό το θέμα. Και το δεύτερο θα ήταν να ζητήσουμε, ίσως όπως είπα και πριν, συχνότερος καθαρισμός στους δρόμους και από εκεί και πέρα μετά ίσως να μιλάγαμε, να παίρναμε άδεια μια διδακτική ώρα και να μιλάγαμε στα παιδιά γι' αυτό, γιατί πέρα ότι ο Δήμος πρέπει να κάνει σωστά το μέρος του, είμαστε κι εμείς. Γιατί δεν μπορώ εγώ να βγω μια μέρα να πετάξω κάτι κάτω στον δρόμο και μετά να παραπονιέμαι ότι ο Δήμος δεν καθαρίζει, ας πούμε. Οπότε πρέπει πρώτα να προσέξουμε εμείς και ύστερα, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, να στείλουμε κάποια επιστολή σε εσάς για ίσως ένα τακτικότερο έλεγχο αυτό. Λοιπόν, κλείνοντας τον κύκλο διαλόγου, βέβαια, αξιοποιούμε την ευκαιρία των ερωτήσεων για να δούμε σε ορισμένα θέματα που έχουν σημασία. Μέσα από τις ερωτήσεις παίρνουμε κάποια κομμάτια που ίσως μπορεί να μας βοηθήσουν για τη συνέχεια, που έχει σημασία η συνέχεια, γιατί μέσα από τις εργασίες αυτής της εκστρατείας προσπαθούμε να υπάρξει μια διάχυση από εκεί έπειτα στην πόλη, είτε αυτή είναι στους φορείς, είτε είναι στους πολίτες, που είναι ένα βασικό στοιχείο. Η προσέγγιση λοιπόν της ερώτησης που υπήρξε όσον αφορά το να προβάλλεται την ανάγκη της σωστής μετακίνησης, που είναι ένα βασικό στοιχείο, είναι μια καλή ευκαιρία να μελετήσετε, γιατί συνήθως κάνουν ερωτήσεις, αυτό ήτανε ή έχουμε συνέχεια. Οπότε ένα βασικό στοιχείο είναι το πώς περνάμε μηνύματα στους συμμαθητές μας, σε άλλα σχολεία και στους μεγαλύτερους. Και εδώ είναι μια και έχουμε και τη συνδιοργάνωση, πώς μπορεί να υπάρξει μια αξιοποίηση της ευκαιρίας αυτής, γιατί στη διάρκεια του χρόνου και στις επόμενες περιόδους ευκαιρίες θα υπάρχουν. Ακόμα και να φύγετε από το γυμνάσιο να πάτε στο Λύκειο,
αυτή η συγκεκριμένη ευκαιρία μπορεί να υπάρξει είτε στην εβδομάδα μετακίνησης, όπου προτάσεις τους μπορούν να αξιοποιηθούν, να συζητηθούν ή να προχωρήσουν πιο πέρα, είτε να περάσει το μήνυμα προς τους πολίτες. Και αυτό γιατί το λέμε, γιατί η τελευταία παρατήρηση είναι σημαντική. Ένα μεγάλο μέρος είναι στις συνθήκες, έτσι, και τις συνθήκες τις αναφέρανε, με τις δυσκολίες που υπάρχουν στα πεζοδρόμια, με τις δυσκολίες που υπάρχουν στις διαβάσεις, φωτισμούς κτλ. Αλλά και ένα πολύ μεγάλο μέρος υπάρχουν στις συνήθειες. Οι συνήθειες που έχουμε είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα και για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε είναι το μόνο σημείο που πετυχαίνουμε εύκολες νίκες. Δεν χρειάζονται λεφτά, δεν χρειάζονται μελέτες, δεν χρειάζονται πολλά πράγματα. Συνεπώς η επένδυση στην αλλαγή συμπεριφορών οδηγών, μετακινούμενων, πολιτών έχει μεγάλη σημασία για να δούμε μια πόλη ζωντανή. Και η πόλη ζωντανή είναι αυτή που κυκλοφορούν οι πολίτες. Που αρχίζει πλέον και υπάρχει κοινωνικότητα, που υπάρχει έκφραση της καλημέρας, που είναι ένα βασικό στοιχείο. Το δεύτερο σκέλος που πιάνουμε είναι αυτή η αστυνόμευση που πολύ σωστά τοποθετήθηκε από τον εκπρόσωπο της τροχέας. Πολύ σωστά το είπαμε. Υπάρχει μια μεγάλη λέξη την οποία τη λέμε και τη συναντάμε σε όλη τη διάρκεια της εκστρατείας και στις 30 πόλεις. Είναι αυτό που λέγεται ανοχή. Η ανοχή που υπάρχει από τα όργανα τα οποία πρέπει να κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Όσο λοιπόν υπάρχει ανοχή, τόσο θα αυξάνεται η παρανομία. Τόσο θα αυξάνεται η κατάληψη. Εκεί λοιπόν χρειάζεται μια βοήθεια και από την πλευρά της Δημοτικής Αστυνομίας και από πλευρά της τροχέας, αλλά και από πλευρά των πολιτών. Πρέπει οι πολίτες να μάθουν να παίρνουν ένα τηλέφωνο στην τροχέα ή να στέλνουν μια ειδοποίηση αμέσως και να καταγγέλνουν αυτό που πηγαίνει πάνω στη ράμπα και δεν μπορεί η μαμά με το μωρό να περάσει σωστά. Και είναι αναγκασμένη να κατέβει κάτω και να αυξήσει πλέον την πιθανότητα κινδύνου να έχει ένα ατύχημα ή οτιδήποτε άλλο. Αυτός λοιπόν που είναι ο παραβάτης και δεν σέβεται από εκεί έπειτα την ανάγκη κυκλοφορίας, δεν είναι ανάγκη να τον ανεχόμαστε, που είναι ένα βασικό στοιχείο. Αυτό το συναντάμε σε όλες τις πόλεις και είναι ένα βασικό κομμάτι. Μάλιστα, ξεκίνησαν, οφείλω να σας πω, ότι αρχίζουμε να βλέπουμε κινήματα πολιτών σε διάφορες περιοχές, δημιουργούνται ομάδες από τις προτάσεις των παιδιών, καταγράφουν τα προβλήματα και βάζουν και μερικά δικά τους και αρχίζουν τις επαφές με τον Δήμο, με τους φορείς, με τους ταξιτζίδες, με τους ποδηλάτες, με όλους, για να αρχίσουμε να δούμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα, γιατί αυτό που είδαμε σήμερα δεν ήταν μια παρουσίαση, ήταν μια πρόταση και είναι μια αφορμή να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Και βέβαια το τρίτο σκέλος που είναι το επόμενο βήμα, εκφράστηκε από τον κύριο Αντιδήμαρχο, εμείς περιμένουμε να μας καλέσετε. Που είναι ένα βασικό κομμάτι. Δηλαδή, υποθέτω ότι η ομάδα είναι έτοιμη, έχει καταγράψει τα προβλήματα. Δεν είναι ανάγκη σε μια συζήτηση να γίνει δρόμενο, αλλά μπορεί να γίνει πάρα πολύ καλά η τοποθέτηση με τη λίστα των προβλημάτων και τις προτάσεις το πώς μπορούν να αλλάχουν. Και εκεί, αν θέλετε, οι ομάδες πολλές φορές μας καλούν και εμάς και κάνουμε έτσι μια συζήτηση πιο ανοιχτή και πιο στοχευμένη στο πώς μπορούμε να δώσουμε λύσεις. Που είναι ένα βασικό στοιχείο. Και νομίζω ότι είστε έτοιμοι, έτσι δεν είναι? Και έτοιμες.